Αγάσαμε τον έναν, βγάζουμε και δύο, γυρίζουμε μόνο βίντεο μετά. Ένας δουλεύει και δύο κοιτάζουν. Καλά, η μάνα δεν έχει άλλον σαν και αυτόν. Η δικιά σου έχει. Αυτό είναι ένα μπιφτέκι που μεγαλώνει. 1 κιλό κιμάς έγινε 1,5. Εγώ τα γάντια πότε τα βγάλω? Καμιά φορά. Ποτέ. Τίποτε. Είσαι καλά τώρα ή σε πιάσαμε εδώ στην ομαρκάρισμα και μας κουλήσεις και μας τίποτα? Τι δεν μας κουλεί. Ήταν άρρωστος. Α, πια μου τα έκανε. Όσο μπορώ σας αποφεύγω, γιατί είσαστε κακοί στην αναστροφή. Πρώτα όταν μίλαγα, όποιος με άκουγε μου λέγε εσύ είσαι από τον πύργο. Τώρα ένας προχτές μου λέει εσύ πρέπει να είσαι από την καρδίτσα μου. Λοιπόν, Έτσι κάνουμε επίτιμο δημότη. Είμαστε αδερφοί Μαλιόρα. Ο Γιώργος και ο Ανδρέας. Αδερφός, ο μικρός. τα δύο καλά παιδιά. Έτσι. Μαζί με τον αδερφό μου σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές Άμπερκιο. Ψισταριές με πολλαπλά ψησίματα, για πολλαπλά ψησίματα. Και από εδώ ο σεφ μας, συγγραφέας και πολύ καλός φίλος Γιώργος Καραγιάννης και αναπόσπαστο μέλος της ομάδας Grill Philosophy. Λοιπόν, σήμερα εδώ έχουμε μπιφτεκάκι. Πες και εσύ τίποτα. Όλο εγώ τα λέω. Πες ότι είναι λίγο. Πάλι είστε έτοιμοι να την κάνετε, με φαίνεται. Εσύ θα πεις για το καρύγευμα, το οποίο είναι δημιούργημά σου. Είναι δημιούργημα όλων μας. Εμείς συμμετείχαμε παλού δηλαδή. Εγώ έβαλα τη συνταγή, αυτοί βάλανε κανένα 5 κιλά ο καθένας. Αυτό είναι αλήθεια. Γι' αυτό θα πληρώσει τον διατροφολόγο. Μας βάλει μέσα στον δρόμο πάλι. Βασικά να πούμε ότι αυτό το μείγμα, πέρα ότι μας δίνει ένα πολύ νόστιμο μπιφτέκι, ζουμερό μπιφτέκι, αφράτο μπιφτέκι, εύπεπτο, μας δίνει όμως και πάρα πολλές δυνατότητες, εκτός από τη βασική συνταγή που θα δείξουμε σήμερα, μας δίνει τη δυνατότητα να κάνουμε πολλές άλλες συνταγές. Δεν μας περιορίζει σε μία συγκεκριμένη γεύση. Έτσι δεν θα βαρεθούμε ποτέ τα μπιφτέκια μας. Κάμια 200 θα δείξουμε. Υπομονή να έχετε, να μας αντέχετε, υπομονή να έχω και εγώ να τους αντέχω και θα δείτε πολλά νόστιμα πράγματα. Εμείς αφήνουμε εδώ, δεν έχω τέτοια εμείς αφήνουμε εδώ που έχεις ωραίο πλάνο πάμε. Και εδώ με τον Ανδρέα έχουμε μια πολύ σοβαρή δουλίτσα. Είπα κι εγώ. Τα τσιπουράκια εννοείται. Εγώ τα μεζεδάκια σου πιες τσίπουρο. Λοιπόν, Φύγαμε. Εξαφανιστείτε. Για να σας δείξω σήμερα τη βασική συνταγή για να κάνετε ένα ξεχωριστό μπιφτέκι. Όπως είπαμε, έχουμε ένα κιμά εδώ, μοσχαρίσιο, είναι ελιά, έχει 20 με 25% όπως βλέπετε λίπος. Για αυτό το κιλό του κιμά θα χρειαστούμε 120 γραμμάρια μείγμα καρικευμάτων για μπιφτέκι. Ένα κρόκο αυγού, θέλουμε μόνο τον κρόκο γιατί δρά σαν γαλακτοματοποιητής και δεν θέλουμε την πρωτεΐνη του ασπραδιού γιατί σφίχνει το μπιφτέκι. Εξάλλου πρωτεΐνες έχουμε εδώ, θα δείτε τη σύνθεση όσοι το πάρετε στα χέρια σας. Θα χρειαστούμε μια λιπαρή ουσία 40 με 50 ml. Ηλιέλαιο, αν ο κιμάς μας έχει 20 με 25% λίπος. Αν έχει λιγότερο λίπος, τότε αυξήστε την ποσότητα του ηλιελαίου στα 70 ml. Λοιπόν, θα χρειαστούμε 150 γραμμάρια κρεμμύδι, το οποίο είναι το μούλτι μαζί με τα υγρά του, και 140 με 150 γραμμάρια νερό, ανάλογα τον κιμά. Καλό θα ήταν να ακολουθήσετε την σειρά αυτή με την οποία θα σας δείξω για να προσθέσετε τα υλικά. Ξεκινάμε πρώτα από την λιπαρή ουσία. Να δώσουμε δηλαδή έξτρα λιπαρότητα στο κιμά ή να δώσουμε αυτή που λείπει και απλά ανακατεύουμε με αναδιπλώσεις. Δεν ρίχνουμε κανένα υλικό ακόμα άλλο παρά μόνο το ηλιέλαιο. Δεν θέλει πολύ ανακάτεμα, ίσα να πάει ομοιόμορφα παντού. Τώρα εδώ θα προσθέσουμε τον κρόκο του αυγού. Λοιπόν, προσθέτουμε τον κρόκο του αυγού και ανακατεύουμε πάλι με αναδιπλώσεις. Και τώρα θα προσθέσουμε στο κιμά μας υγρασία. Αυτό που έχει υγρασία πρώτο απ' όλα είναι το κρεμμύδι. Και θέλουμε να το ενσωματώσουμε και καλά μέσα στο κιμά, να πάει παντού ομοιόμορφα. Ο κιμάς να ζυμώνεται πάντα κρύος και μια λεπτομέρεια, να λέτε στο χασάπι σας να περνάει το κιμά από τη μηχανή το κιμά μόνο μία φορά. Μην κάνετε το κρέας νιανιά. Προσθέστε και το 1/3 από το νερό, να δώσουμε περισσότερη υγρασία στο κιμά, πριν προσθέσουμε το μείγμα των καρικευμάτων για μπιφτέκι. Απλώνουμε το κιμά για να έχουμε πιο ομοιόμορφη κατανομή του μπαχαρικού και προσθέστε και ανακατέψτε. Προσθέστε κι άλλο νερό. Το νερό προσθέστε το σταδιακά για να δείτε πόσο ακριβώς θα χρειαστεί, γιατί θέλουμε ένα μείγμα κιμά να μην είναι πολύ σφιχτό αλλά ούτε και πολύ μαλακό. Και αφού
κάνετε μερικές αναδιπλώσεις. Όταν αρχίσει να σφίχνει το μείγμα σας, αρχίστε και προσθέστε νερό. Δουλέψτε το αρκετά το μείγμα με αναδιπλώσεις. Μέσα στο μείγμα αυτό καρυκευμάτων υπάρχουν 23 υλικά για να σας δώσουν ένα υπέροχο μπιφτέκι με ιδιαίτερο άρωμα. Αν δείτε πως χρειάζεται περισσότερο νερό από αυτό που προτείνουμε, προσθέστε, αρκεί να πάρετε μια πολύ καλή υφή κιμά. Ζυμώστε καλά, όσο περισσότερο τόσο καλύτερα. Μπορείτε να το διατηρήσετε στο ψυγείο για 1 με 2 ώρες και 1 ώρα είναι αρκετή, μπορείτε να ψήσετε. Βέβαια μπορεί να διατηρηθεί στο ψυγείο για περισσότερες μέρες, 2 και 3 ακόμα. Ήρθε η ώρα. Ήρθε η ώρα. Εδώ να ανακοινώσουμε πως 3 τυχεροί, Σαββατοπούλη, να μην σε ξανακουρήσει τίποτα. 3 τυχεροί λοιπόν θα κερδίσουν τα δίδυμα αδερφάκια μπαχαρικά που είναι το μπιφτέκι και το σουτζουκάκι και μπαπάκι. 3 τυχεροί από 2 μείγματα καρυκευμάτων. Αφήστε σχόλιο. Αν είναι στη γεια μας. Για να. Εσύ αυτό από πότε το έχεις? Στην γεια σας παιδιά. Στη γεια σας, παιδιά. Εμένα μου Το έβαλε. σπίτι του μαγείρεψες. Αυτό το είχα φτιάξει παραπροχτές. Α, Εκεί που τώρα ήταν το κουντάρι, πετάξω. Κρατάει. Γι' αυτό μου το βάλες μπροστά, ρε Τα μπακ. ψάρια. Είπα κι εγώ ότι το έβαλες για να με περιποιηθείς. Άμα δεν πας τίποτα, θα πάω κι εγώ. Τίποτα δεν αφήνουμε να πάει χαμένο. Να, πρώτος θα πάει. Πρώτος θα πάει, διάβαστος. Για φάει μια πυρουνίτσα να σε δω. Κάτσε να τι έφτιαξε καταρχήν. Εγώ θα πιω πρώτα τσίπουρο. Εγώ από αυτό που Για να διάβαζα πιάστε. δεν δει όλο άλλο. Στην υγεία σας. Γεια σας παιδιά. Αραγού Ομοσπονδίας πάει πάρα πολύ με τα μπιφτεκάκια μας. Α, φάω και το χοιρινό Τι με κάνει τι έκανε τώρα, αλλά Όχι. μαγείρεψε άνθρωπο. που έχει μαγειρέψει ο φίλος μου Δίκαια Αντρέας για μας. να με Κάνει του περιποιηθεί. σταυρός πρώτα. Του σταυρός λέω που είμαι στους τραπέζια. Άμα δεν με ξαναδείτε σε βίντεο, θα ξέρετε από τι έχω πάει. Λοιπόν, άντε, στην υγεία μας. Για μας. Γεια μας. Πιες πολύ κουτσίβουρο. Γεια σας, παιδιά. Στην υγεία σας. Είναι πολύ νόστιμο. Αυτό όμως είπε ο Αντρέας ότι το έβαλε για μένα. Έτσι Και δεν έχω προλάβει να φάω δεύτερη πυρουνιά. Καλή, πες φορά. Φιλοξενούμε. Αγάσουμε τον έναν, βγάζουμε και στο αγύριζο μόνο βίντεο μετά. Με το μείγμα το органίσε. Εννοείται. Θα σας δείξουμε σε επόμενα βίντεο πώς τα μείγματα αυτά που έχουμε, ας πούμε το μείγμα για το χοιρινό, πώς θα μαρινάρετε το κρέας και μετά θα το μαγειρεύετε και να κάνετε διάφορα υπέροχα μαγειρευτά. Τα μείγματα αυτά τα έχουμε φτιάξει όχι μόνο για να κάνετε υπέροχα ψητά, αλλά και εξαιρετικά μαγειρευτά, μοναδικά θα έλεγα. Να σας ευχηθούμε λοιπόν καλά ψησίματα, καλά μαγειρέματα Με καλή παρέα. και όσο για μένα, καλά ξεμπερδέματα. Άντε. Γεια σας. Γεια μας. Στην υγεία σας. Γεια σας, παιδιά. Να περνάτε πάντα καλά. Αφού πλύνετε πολύ καλά τα χεράκια σας, βάλτε εδώ μια λεκανίτσα με νερό, βρέξτε τα χέρια, γιατί έτσι πλάθετε πιο εύκολα το μπιφτέκι, δεν κουλάει στα χέρια. Ζυγίστε 150 γραμμάρια, ωραία με την πρώτη πέτυχα. Κάντε μια μπαλίτσα, τοποθετήστε την σε μια επιφάνεια και αφού βρέξετε και αυτό το εργαλείο εδώ πέρα για να μην κουλάει, πολύ εύκολα, με ένα πάτημα, έτοιμο το μπιφτεκάκι μας. Συνεχίστε με αυτόν τον τρόπο ώσπου να τα πλάσετε όλα. Ένας δουλεύει και 2 κοιτάζουν. Κατά τον ίδιο τρόπο συνεχίστε και με τα υπόλοιπα. Σκοθείτε. Απλώστε τα κάρβουνα μέσα στη σκάφη ψησίματος. Όσα δεν έχουν ανάψει καλά τα βγάζετε στην άκρη. Μόνο κάρβουνα που έχουν ανάψει καλά κάτω από τη σχάρα. Ψήστε με κάρβουνα αλλά σε ανοιχτή θράκα. Τα μπιφτέκια πρέπει να τα ψήσουμε σε μέτρια προς δυνατή φωτιά. Λοιπόν, ξεκινάμε το ψήσιμο. Πάντα σε καθαρή σχάρα και εμείς προτιμούμε τα μπιφτέκια μας να τα βάζουμε και σε κρύα σχάρα. Σε κρύα σχάρα κολλάνε λιγότερο τα μπιφτέκια, αλλά όπως θα δείτε εδώ, μια από τις ιδιότητες που έχουν τα μπιφτέκια μας είναι ότι δεν κολλάνε στη σχάρα. Το μεγαλύτερο πρόβλημα που έχουν οι ψίστες. Ανασηκώσετε ελαφρά ή μετακινήσετε αριστερά-δεξιά και αυτό βοηθάει να μην κολλάνε, αλλά όπως σας είπα, τα μπιφτέκια μας πάρα πολύ δύσκολα θα σας κολλήσουν στη σχάρα. Κάντε το πρώτο γύρισμα σχετικά νωρίς. Το πρώτο γύρισμα είναι λιγάκι πιο δύσκολο. Τα επόμενα γυρίσματα το μπιφτέκι έχει στερεοποιηθεί καλύτερα και γυρίζει πολύ εύκολα. Ψήστε τα μπιφτέκια σας στους 72 βαθμούς συν.
μόνη στιγμή που δεν μιλάει ο Ανδρέας είναι όταν περιμένει να βγουν τα ψητά. Για συμπλήρωση εκεί πέρα με τα μιζέρια. Ασυμπλήρωτον τον άφησες. Όχι, τα μιζέρια λέει του ανοίγουν την όρεξη. Άρα, τι κάνει ακόμα. Καλά. Τόσες ώρες. Και ότι σου κουβεντιάζαμε. Εδώ. Όχι, λέμε πως είσαι συμπληρωμένος και δεν θες πολύ να φας. Θα δεις πόσο συμπληρωμένος είμαι. Θα μας δώσεις από ένα μπιφτέκι του καθενός για να σου πούμε αν είναι ψημένο. Ναι. Καλά, η μάνα δεν έχει άλλον σαν και αυτόν. Η δικιά σε έχει. Ανασηκώνουμε πάντα, βοηθάει αυτό να μην κολλάει, αλλά όπως σας είπα, ακόμα και σε μέτρια προς αρκετά δυνατή φωτιά, δεν θα έχετε πρόβλημα χρησιμοποιώντας το μείγμα καρικευμάτων που έχουμε κάνει για τα μπιφτέκια. Ένα από τα κύρια χαρακτηριστικά και αυτό που δώσαμε μεγάλη προσοχή ήταν επιτέλους να μην κολλάνε τα μπιφτέκια στη σχάρα. Επιτέλους, όπως το πες. Βρες και ένα πράγμα να κρυώνω γρήγορα. Να μην περιμένουμε. Άμα περιμένω. Ναι, σε είδα. Θα βάλουμε Σε είδα. την Το είδα. Τώρα χειμώνιασε, κρυώνουν γρήγορα. Κοιτάξτε πόσο εύκολα γυρίζουν τώρα. Παρατηρείτε ότι δεν αλλάζει το σχήμα τους, δηλαδή δεν μαζεύουν πολύ τα μπιφτέκια, όπως γίνεται συνήθως στα μπιφτέκια που ψήνετε στο σπίτι σας, γιατί δεν χάνουν πολύ από την υγρασία που έχουν μέσα, γι' αυτό και μένουν εκεί στον τόπο τους, στη θέση τους. Θέλω να βρούμε και ένα πιφτέκι με κολλάει. Αυτό είναι ένα μπιφτέκι που μεγαλώνει. 1 κιλό κοιμάς έγινε 1,5. Όταν πάρουν καλό χρώμα ψημένου, εκεί θα πάρουμε μια μέτρηση θερμοκρασίας για να είναι πάνω από 72 που θέλουμε. Δεν θέλουμε να τα ψήσουμε περισσότερο για να τα κρατήσουμε όσο το δυνατόν πιο ζουμερά. Είμαστε στους 60 βαθμούς και κάτι εδώ. Θέλουμε λίγο ακόμα. Συνεχίστε να γυρίζετε για να μην μας αρπάξουν απ' έξω πολύ. Δεν θέλουμε να πιάσουν μια κρούστα και να έχουν ένα χρώμα ψημένου και όχι χρώμα καμένου. Είμαστε έτοιμοι για να τα βγάλουμε. Λοιπόν, τα παιδιά μας. Είμαστε και πολίτικοι. Απαντικά πίδωμα. Και επειδή είμαστε και καρπεροί, όσο πάνε και θα αυξάνουν. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, το ένα τώρα από τα παιδιά μας. Αυτό με το μπιφτέκι. Καήκα. Φυσάτε. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται, παιδιά. Πάρτε κι εσείς εγώ ένα. Δεν θέλουμε διάτομα. Μην μου καείς. Πρόσεχε μην καείς. Να τρώει ο πατέρας, στο γιο να με δίνει. Αγόρι μου, θα φάω μόνο αυτό το λίγο για να φάσεις. Για να μην λένε αυτά τα παλιόπαιδα. Δεν υπάρχει. Κάτι κάναμε. Αποθέωσε. Καταλαβαίνεις μία γεύση, μια νοστιμάδα. Κανένα όμως από τα μπαχαρικά δεν διακρίνεται εδώ πέρα μέσα. Έχουμε καταφέρει πραγματικά, Πάρα πολύ ισορροπημένο. Έχεις έχουμε- καταφέρει. όλοι μαζί το καταφέραμε, να έχουμε την απόλυτη ισορροπία. Στην υγεία σας. Στην υγεία σας, παιδιά. Καλά ψησίματα, παιδιά. Άμα. Με καλά καλή μας παρέα ψησίματα, πάλι. με Πάντα. καλή παρέα. Σας εύχομαι να έχετε τέτοια παρέα σαν και εμένα Έτσι. Ποιος τη χάρη σου. και ποιος τη χάρη σας. Εσύ δεν μιλάς. Εγώ με προσέβαλα, το φύλαξα για το γιο μου. Με καλά. Θα φάει τα μισά άντρες. Τώρα δεν για να έχεις πάρει γίνει ένα. παιδί. Πάλι ένα. Πάρε μισό, Διονύση. Από μισό θα δώσουμε. Έχουμε να ψήσουμε κι άλλα, γιατί γίνανε 10 μπιφτέκια των 150 γραμμαρίων. Από Με ένα κιλό κιλό κύμα. Να σας χαιρετήσουμε, να σας παροτρύνουμε να το δοκιμάσετε και πάντα να έχετε καλή παρέα στα ψήσιματά σας. Γιατί το ψήσιμο είναι αφορμή για να μαζευτεί η παρέα. Λοιπόν, άντε, γεια μας. Γάμα. Γεια μας. Στην υγεία σας. Στην υγεία σας, Γεια παιδιά. σας. Καλά Περνάτε ψησίματα. καλά.